πρέπει να ξεχνάς. Το Φεβρουάριο του 1994 η Βουλή των Ελλήνων ψήφισε ομόφωνα την ανακήρυξη της 19ης Μαΐου ως ημέρας μνήμης για την γενοκτονία των Ελλήνων στο Μικρασιατικό Πόντο την περίοδο 1919-1923. Η αναγνώριση αυτή, παρά την 70χρονη καθυστέρηση, δικαίωσε εν μέρει ηθικά τον ποντιακό ελληνισμό και συνέδεσε τον σύγχρονο ελληνισμό με την ιστορική του μνήμη. Η γενοκτονία ως όρος διαμορφώθηκε κυρίως στη δίκη της Νιρεμβέργης το 1945, όπου δικάστηκε η ηγεσία των ναζιστών εγκληματιών του πολέμου. Συγκεκριμένα, ο όρος σημαίνει τη μεθοδική εξολόθρευση, ολική ή μερική, μιας εθνικής, φιλετικής ή θρησκευτικής ομάδας. Πρόκειται για ένα πρωτογενές έγκλημα, το οποίο δεν έχει συνάρτηση με πολεμικές συγκρούσεις. Ο γενοκτόνος δεν εξοντώνει μια ομάδα για κάτι που έκανε, αλλά για κάτι που είναι. Στην περίπτωση των Ελλήνων του Πόντου, επειδή ήταν Έλληνες και χριστιανοί. Ο ποντιακός ελληνισμός από την πτώση της αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας το 1461 γνώρισε συνεχείς διωγμούς, σφαγές, ξεριζωμούς και προσπάθειες για το βίαιο εξισλαμισμό και εκτουρκισμό του, με αποκορύφωμα την συστηματική και μεθοδευμένη εξόντωση γενοκτονία. Το νεοτουρκικό κομιτάτο Ένωση και Πρόοδος ιδρύθηκε το 1889. Στο συνέδριό τους, που πραγματοποιήθηκε στη Θεσσαλονίκη το 1911, πάρθηκε η απόφαση ότι η Μικρά Ασία πρέπει να γίνει μωαμεθανική χώρα. Η απόφαση αυτή καταδίκασε σε θάνατο διάφορες εθνότητες. Η άλωση της Τραπεζούντας από τους Οθωμανούς Τούρκους το 1461 σήμαινε για τον ελληνισμό του Πόντου την απώλεια της ανεξαρτησίας του, αλλά όχι και την εθνική του συνείδηση. Οι Πόντιοι κατόρθωσαν να διατηρήσουν τη γλώσσα και τη θρησκεία τους, να αποκτήσουν κυρίαρχη οικονομική θέση στα αστικά κέντρα της περιοχής τους, να επιδείξουν ένα αξιόλογο δημογραφικό δυναμισμό που τους επέτρεψε να επεκταθούν και στις περιοχές του Καυκάσου και της Κριμαίας και τέλος να αναπτύξουν μια σημαντική εκπαιδευτική δραστηριότητα. Η οικονομική ανάκαμψη στον Πόντο συνδυάστηκε με δημογραφική άνοδο. Το 1865 οι Έλληνες του Πόντου ανέρχονταν σε 265.000 άτομα, το 1880 σε 330.000 άτομα, οι οποίοι κατοικούσαν κυρίως στα αστικά κέντρα. Ο ποντιακός ελληνισμός που ζούσε στις αρχές του 20ου αιώνα στις περιοχές Συνόπης, Αμάσιας, Τραπεζούντας, Σαμψούντας, Λαζικής, Αργυρούπολης, Σεβάστιας, Τοκάτης και Νικόπολης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας αριθμούσε, σύμφωνα με υπολογισμούς του Οικουμενικού Πατριαρχείου και των Οθωμανικών Αρχών, περίπου 600.000 άτομα. Παράλληλα, στη Νότια Ρωσία, στην περιοχή του Καυκάσου, την ίδια εποχή υπήρχαν περίπου 150.000 Πόντιοι που είχαν μετικήσει εκεί μετά την άλωση της Τραπεζούντας. Το 1860 υπήρχαν στην περιοχή του Πόντου 100 ελληνικά σχολεία, ενώ μετά την κατάλυση της Οθωμανικής κυριαρχίας το 1919 τα σχολεία υπολογίζονταν σε 1.401 με 86.000 μαθητές, με πιο φημισμένο το φροντιστήριο της Τραπεζούντας. Βέβαια, εκτός από τα σχολεία, οι Πόντιοι διέθεταν τυπογραφία, περιοδικά, εφημερίδες, λέσχες και θέατρα, με τα οποία έκαναν αισθητό τόσο το υψηλό πνευματικό τους επίπεδο, όσο και το εθνικό τους φρόνημα. Το 1915 ήταν μια χρονιά ορόσημο για τον ποντιακό ελληνισμό της Μικράς Ασίας. Τη χρονιά εκείνη, και ενώ όλα τα ευρωπαϊκά κράτη είχαν εμπλακεί στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι Τούρκοι εκπώνησαν ένα σχέδιο εξόντωσης των χριστιανικών πληθυσμών της Μικράς Ασίας. Τον Ιούνιο πραγματοποιήθηκε η εξορία και στη συνέχεια η σφαγή των Αρμενίων, ενώ αρχίζουν οι πρώτες βιοπραγίες εναντίον του ποντιακού στοιχείου.
το Δεκέμβριο του 1916 εκπονήθηκε από τους Τούρκους στρατηγούς Εμβέρ και Τααλάτ σχέδιο εξόντωσης του άμαχου ελληνικού πληθυσμού του Πόντου, που προέβλεπε άμεση εξόντωση μόνο των ανδρών των πόλεων από 17 έως 60 ετών και γενική εξορία όλων των ανδρών και γυναικοπαίδων των χωριών στα ενδότερα της Ανατολής, με πρόγραμμα σφαγής και εξόντωσης. Το φέρανε ένα χαρτί σφραγισμένο. Η τουρκική κυβέρνηση. Ναι, η τουρκική κυβέρνηση και το βάλε στο τσάκι απάνω. Αφού το βάλε στο τσάκι απάνω, είχε ένα αδερφό. Βρε αδερφέ να το ανοίξουμε. Βρε σώπα, του λέει, είναι σφραγισμένο. Όχι, θα το κάνουμε όπως ήταν. Τον ανοίγουν και έγραφε στα τουρκικά, γιατί ήταν γετμισέ. Δηλαδή από 17 χρονών μέχρι 70 χρονών θα επιστρατευτούμε στον πόλεμο. Το κατάλαβανε ο Τούρκος ο αξιωματικός που το πήρε να το ανοίξει. Ήταν και το βουλοκαίρι και αυτό φάνηκε. Ύστερα ήταν και καπνισμένο, και λέγανε φυσικά αυτοί. Ναι. Και οι Τούρκοι το κατάλαβαν. Αυτοί ναι μεν το σφράγισαν πάλι, αλλά εκείνο φαίνονταν από εκεί που το χάλασαν. το σπάσιμο που είχε φάνηκε. Και σου λέει εσείς αφού τα ανοίξατε αυτό, ειδοποιήσατε τους Έλληνες και φύγανε. Και εκεί που είναι δεν ξέρω, ξύλο τον παππού, βάρα, από το ξύλο τον σκοτώσαν.
Με έναν Τούρκο φίλο του, ενώ περπατούσαν μέσα στην πόλη, ήταν ένας σιδεράς. Εννοείς στην Κερασούντα. Ναι, και έφτιανε μαχαίρια. Και τον λέει ο Τούρκος, τι θα τα κάνεις αυτά, βρε? Και μας είπε, λέει ο Τουπάλωσμαν, να κάνουμε μαχαίρια, να το δώσουμε το στρατό και να κόψουν όλους τους Ρωμαίους, όλους τους Έλληνες. Φύγαν από εκεί, ο πατέρα μη ξέρει λίγα τουρκικά, δεν είπε τίποτα. Όταν πήγαιναν στον δρόμο, τον λέει τον φίλο του, τι λέει αυτός? Αυτός λέει, πόκετη, λέει, με συγχωρείς, κατά έφαε. Αυτά, λέει, δεν ήσουν. Και όμως εκείνος είπε την αλήθεια. Και μετά άρχισε η σφαγή.
Μέχρι τον Αύγουστο του 1922, ο Κεμάλ, έχοντας εκαθαρίσει τα δευτερεύοντα μέτωπα στη Μικρά Ασία, προχώρησε ανενόχλητος στη σταδιακή εξόντωση του ποντιακού ελληνισμού. Οι πόλεις και τα χωριά κάηκαν, οι χωρικοί σφάχτηκαν, ατιμάστηκαν, εξορίστηκαν ή έφευγαν ομαδικά στα δάση και στα βουνά. Όσοι άντρες συλλαμβάνονταν, προωθούνταν στο εσωτερικό της Μικράς Ασίας. Υπολογίζεται ότι στο διάστημα 1914-1922 εξοντώθηκαν περίπου 353.000 πόντιοι. Τον Οκτώβριο του 1922, με μεσολάβηση των συμμαχικών δυνάμεων, η ελληνική κυβέρνηση και ο Κεμάλ συμφώνησαν να μεταφερθούν οι Έλληνες του Πόντου με τουρκικά καράβια στην Κωνσταντινούπολη και από εκεί με ελληνικά στην Ελλάδα. Υπεύθυνος για την ομαλή μετακίνηση των προσφύγων ορίστηκε ο Αλέξανδρος Πάλης. Το πρώτο καράβι με πρόσφυγες ξεκίνησε από τη Σαμσούντα τον Νοέμβριο του 1922. Το προσφυγικό ρεύμα θα συνεχιστεί και σε όλη τη διάρκεια του 1923. Περιουσίες δεν κοιτούσαν. Το κράτος το ελληνικό έστειλε το πλοίο, δεν πήγε κουτουρού μόνο του. Ναι. Και τους πήρε για να έρθουν. Οι ανταλλαγοί τότε φαίνεται ήταν συμφωνημένοι. Δεν ξέρουμε ακριβώς καλά, αλλά πρέπει να ήταν συμφωνημένοι. Ο παππούς τι έλεγε για το γεγονός αυτό? Για το γεγονός τι έλεγε? Αυτοί φύγανε, ήρθαν κατ' εδώ, άλλοι βγήκαν, πήγαιναν να βγουν στο εγγλέζικα τα πλοία και τους κόβαν τα χέρια και τους έριχναν στη θάλασσα. Για τη διαδρομή, για το ταξίδι αυτό, είπε κάποια λεπτομέρεια παππούς καμιά φορά, θυμάσαι? Πώς ήταν το ταξίδι για να έρθει στον Πειραιά? Αυτό ήταν στριμωγμένοι όλοι, δεν ξέρω τι, νηστικοί. Ο ένας πάνω στον άλλον. Ναι, και φτάσανε στον Πειραιά και από εκεί τους έκαναν διανομή. Και όταν ήρθαν τους έκαναν διανομή, ο Βενιζέλος αγόρασε από την Αμερική καλαμπόκι, λέει, και μας έφερε ψωμί. Ψωμί δεν είχαν να φάνε. Σαν φουρτουνιασμένο πέλαγο, χυτή και μαυρίλα και σκοτεινιά. Τα καταφέραμε όμως, τσικατεβάσαμε, να καούνε διπλωμένες, νοικοκυρεμένες. Σαν να την ακούω τη μανούλα μου. Να καούνε διπλωμένες, είπε, μέσα σε εκείνο το χαμό. Να μην μας πούνε σκατονοικοκυράδες. Ύστερα με έπιασε από το χέρι, με ταρακούνησε. Να περπατάς αγάτικα, μου είπε. Να μην ξεχνάς πως είσαι ντυμένη γριά. Άμα ανοίξαμε την πόρτα να βγούμε, ήρθαμε μούτρα με τον Τούρκο, τον Αλή, που ήφερνε το άρρωστο τουρκάκι και τη σταύρωνε η γιαγιά του Καντινιού το λάδι, στο κόλλισμα τα Γιώργη. Η πουλα εσαλέπη ο Αλής. Μας κοίταξε καλά και έφυγε με κατεβασμένο το κεφάλι. Ύστερα έλεγε η μανούλα μου, εμένα δεν μου το βγάλεις από το μυαλό. Ήρθε ο Αλής να σώσει το κόλλισμα του καβαλάρι από τη φωτιά. Ο Θεός που έχει δόξα όλα τα κάνει. Ακού να ειδείς. Εμείς βοηθάγαμε τσικαλίτσι Τούρκοι να γλιτώσουν από τη σκυλότουρκοι. Και εκείνοι πάλι μας βοηθήσανε στο Θεό. Αυτοί που σφάζανε ήρθαν από άλλα μέρη απόξω στη Σμύρνη σαν κατακτητές. Οι Τούρκοι της Σμύρνης, οι γειτόνοι μας, αν δεν μας βοηθούσαν, κανείς δεν θα έχει γλιτώσει τη σφαγή. Του παππού μου στο Καρατάσι, οι γειτόνοι του οι Τούρκοι, του εκουβαλήσανε μέχρι την βάρκα και την απνομηχανή. Ύστερα τραβάμε κατά το κορδελιό. Ήρχοντουστε άλλοι ανθρώποι από εκεί και φωνάζανε πίσω, πίσω. Κόβουνε! Τσέτες! Πίσω, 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 πάμε. Όλο πίσω. Την πατρίδα έκλασα, και πόνεσα. Την πατρίδα έκλασα,
Η άφιξη των ποντίων στις νέες πατρίδες ήταν η απαρχή μιας δύσκολης αλλά και συνάμα δημιουργικής πορείας για τον ποντιακό ελληνισμό. Η εγκατάσταση των προσφύγων προχώρησε προς δύο βασικές κατευθύνσεις, την αγροτική και την αστική εγκατάσταση. Η αγροτική εγκατάσταση αποδείχτηκε σαφώς πιο εύκολη από την αστική, γιατί η διαθέσιμη γη που υπήρχε ήταν αρκετή, ιδίως στη Μακεδονία και τη Θράκη. Η Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων αναλάμβανε να χορηγήσει στους αγρότες πρόσφυγες σπίτια, συνήθως αντιστοιχούσε ένα σπίτι σε κάθε 2 με 3 οικογένειες. Επίσης, τους προμήθευε και με τον απαραίτητο εξοπλισμό για να μπορέσουν να καλλιεργήσουν τη γη. Η αγροτική εγκατάσταση των προσφύγων προχώρησε με γοργούς ρυθμούς και το 1930 είχε σχεδόν ολοκληρωθεί. Αντίθετα, η αστική εγκατάσταση συναντούσε μεγαλύτερες δυσκέρειες. Και αυτό γιατί οι πρόσφυγες έπρεπε όχι μόνο να εγκατασταθούν στις πόλεις, αλλά παράλληλα να έχουν την δυνατότητα να βρουν δουλειά. Άλλωστε, οι αστεί αποτελούσαν το 42% μεταξύ των προσφύγων, ενώ την ίδια εποχή ο συνολικός αστικός πληθυσμός της χώρας δεν ξεπερνούσε το 23%. Το αποτέλεσμα ήταν να δημιουργηθούν γύρω από τις μεγάλες πόλεις προσφυγικοί συνοικισμοί από χαμόσπιτα, όπου οι συνθήκες διαβίωσης ήταν κυριολεκτικά άθλιες. Και εκεί στην πλατεία είναι ένα κτίριο του Καραβίδα και αποθήκες ήταν και σπίτι και ήταν και ένα αλβανικό, οι οποίοι το είχαν οι παιχτάδες. Έχουν και χωράφια δίπλα να εδώ και από εκεί μεριά από την εκκλησία έτσι, δεξιά. Αυτά είναι όλα του Καραβίδα. Και αυτά, Το μέρος εκείνο λέγονταν κάτω παράγκες, επειδή ήρθαν εκεί πέρα κάναμε μια παράγκα. Με λαμαρίνες δηλαδή. Ναι, με λαμαρίνες και μετά από εκεί πέρα τους διώξαν, τους μετατρέψαν και ήρθαν εδώ πάνω. Που λέγεται παράγκες, ενώ πρέπει να λέγεται πανόραμα. Τέτοια θέα που έχει. Και έμεινε παράγκες. Εμείς είμαστε στο ενδιάμεσο. Ο δρόμος από το κάτω μεριά αριστερά λέγεται Μουσταφάς. Όχι, ξέρεις τι, εμείς μας το δώσαν οικόπεδο εδώ απάνω. Εκείνο τελείωσε, εκείνο δεν το πήραμε. Εκείνο δεν μας τα άφησε ο Καραβίδας να το πάρουμε και μας δώσαν εδώ μέσα. Αυτό το μέρος εδώ είναι μέρος από το τσιφλίκι του Καραβίδα, δηλαδή. Όχι. Όχι. Λέγεται το μέρος αυτό εδώ ακριβώς που είμαστε Παλιολένη. Έτσι γράφει το χαρτί. Μάλιστα. Το οικοπαίδο του χαρτί γράφει Παλιολένη. Και αυτό το διάλεξε ο παππούς ο Θανάσης. Όχι, δεν το Εδώ διάλεξε. τον δώσαν. Εδώ το δώσαμε. Συγκεκριμένα την ιστορία είπε μια δόση, είπε ο μηχανικός, αφού δεν έπαιρνε το μέρος άλλο, λέει να σας κόψω από ένα μέτρο όλους τους υπόλοιπους και να δώσω και αυτόν. Εμάς ή από εδώ ή από εκεί και τον Χαραλαμπίδη, τον Παναγιώτη που, ο οποίος πέθανε, και δεν θέλησαν, μόνο ένας συμφωνήσε. Είπε θα το κάνουμε και οι άλλοι δεν συμφωνήσαν. Και έτσι μας δώσαν εδώ πέρα. Με ανταλλαγή χωράφι, αν δεν κάνω λάθος, κάτι ένα τέτοιο έγινε. Παρά τα προβλήματα που αναφύονταν, η εγκατάσταση των προσφύγων στη Μητροπολιτική Ελλάδα κρίνεται τελικά ικανοποιητική. Οι θετικές αλλαγές της άφιξης των προσφύγων εντοπίζονται σε διάφορες πτυχές του οικονομικού και κοινωνικού βίου. Στον εθνολογικό τομέα, το 1913, οι μειονότητες στην Ελλάδα αποτελούσαν περίπου το 13% του συνολικού πληθυσμού. Λίγο αργότερα, μάλιστα το 1920, το ποσοστό αυτό πλησίαζε το 20%. Αυτό σημαίνει πως το 1920 ο ένας στους 5 κατοίκους της χώρας δεν ήταν Έλληνας. Όμως η μαζική εγκατάσταση προσφύγων, κυρίως στη Μακεδονία και τη Θράκη, σε συνδυασμό με την ταυτόχρονη αποχώρηση 300.000 μουσουλμάνων και 60.000 περίπου Βουλγάρων, ανέτρεψε δραματικά τα πληθυσμιακά δεδομένα. Έτσι, το 1926 το ποσοστό του ελληνικού πληθυσμού της Μακεδονίας έφτασε το 88,8%, ενώ το 1928 οι Έλληνες αποτελούσαν το 93,8% του συνολικού πληθυσμού της χώρας. Αυτό σημαίνει πως στα τέλη της δεκαετίας του 1920 η Ελλάδα ήταν το κράτος με την μεγαλύτερη εθνική ομοιογένεια στη Βαλκανική και ένα από τα πλέον ομοιογενή κράτη στην Ευρώπη.
Στον οικονομικό τομέα. Και εδώ η προσφορά των προσφύγων ήταν τεράστια. Στα τέλη του 1922 η οικονομία της χώρας είχε σχεδόν αποσυντεθεί και η παραγωγή είχε πέσει πολύ χαμηλά. Όμως οι πρόσφυγες ανέτρεψαν πλήρως την κατάσταση. Οι ανάγκες της εγκατάστασής τους οδήγησαν στην απαλωτρίωση των τσιφλικιών και των μεγάλων κτημάτων που μέχρι τότε αποτελούσαν την κύρια μορφή ιδιοκτησίας γης. Ακόμη εισήχθησαν νέες καλλιέργειες και εφαρμόστηκαν νέες τεχνικές. Το αποτέλεσμα ήταν ότι 10 χρόνια μετά την άφιξη των προσφύγων η καλλιεργήσιμη γη είχε αυξηθεί κατά 55% και το αγροτικό εισόδημα είχε διπλασιαστεί. Επίσης, στο διάστημα 1923-1930, περισσότερες από 900 βιομηχανίες και βιοτεχνίες ιδρύθηκαν και δημιουργήθηκαν. Επίσης, στο ίδιο διάστημα, οι εμπορικές συναλλαγές της χώρας με το εξωτερικό σχεδόν διπλασιάστηκαν. Στον πνευματικό τομέα, η συμβολή των προσφύγων υπήρξε τεράστια. Επιστήμονες, διανοούμενοι και διάφοροι άλλοι πνευματικοί άνθρωποι από τη Μικρά Ασία λάμπριναν με την παρουσία τους το χώρο των ελληνικών γραμμάτων. Ακόμη και σήμερα, οι πόντιοι της τρίτης γενιάς συνεχίζουν να προσφέρουν στον πολιτισμό. Η μουσική είναι μέσα στην ψυχή τους και η λύρα τους παίζει πάντα στους σκοπούς της προσφυγιάς. Ξεκίνησα προσπαθώντας μόνος μου να πλησιάσω αυτό το κομμάτι του παρελθόντος των δικών μου ανθρώπων και στην ηλικία των 18 ετών ξεκίνησα με την ποντιακή λύρα. Μου μπήκε στο μυαλό λοιπόν ότι ήθελα να μάθω την ποντιακή λύρα γιατί άκουγα τα ποντιακά παρόλο που δεν είχα κάποια, πώς να το πω, κάποια Έντονη σχέση. όχι έντονη σχέση, δεν είχα κάποιο ερέθισμα ιδιαίτερο ή κάποια όθηση από το σπίτι για κάτι τέτοιο. Στο σπίτι πάντως ακούγαμε ποντιακά τραγούδια μέσα από το ραδιόφωνο, το οποίο έπαιζε όλη μέρα στο σπίτι, δεν το θυμάσαι αυτό. Αυτό όντως έτσι είναι, αλλά το δυσκολότερο είναι νομίζω πως δεν είναι τουλάχιστον όπως σήμερα, δηλαδή δεν ήταν καθημερινό φαινόμενο αυτό. Βέβαια μέσα στο σπίτι η οικογένεια μιλούσε την ποντιακή διάλεκτο, την ποντιακή γλώσσα, αλλά εκτός σπιτιού η γλώσσα δεν μιλιότανε. Αυτό ήταν το αρνητικό σημείο ώστε να μην μπορέσουμε κι εμείς να διατηρήσουμε τη γλώσσα μας, προσπαθώντας βέβαια πολύ αργότερα, όπου νομίζω είναι και σαφώς δυσκολότερο. Εν πάση περιπτώσει, Και γύρω στα 18 ξεκίνησα. Γύρω στα 18 ξεκίνησα με την ποντιακή λύρα. 1 ή 2 χρόνια πιο πριν ξεκίνησα με τον χορό, αφού έκανα μια εγγραφή σε σύλλογο της Κατερίνης για την εκμάθηση του ποντιακού χορού, Και η συναναστροφή σου με τους Λιράριδες. ο οποίος η συναναστροφή με τους Λιράριδες ήρθε πολύ αργότερα, σαφώς. Το δυσκολότερο κομμάτι ήταν πώς εκείνη την εποχή θα μάθω την ποντιακή λύρα. Ναι, μεν την είχα μπροστά μου, ασχολιόμουν, αλλά λόγω του ότι τα βιώματα ήταν ελάχιστα της παιδικής ηλικίας και λόγω αυτής της γενικότερης κατάστασης της οικογένειας, η οποία μεγάλωσε και καλουχήθηκε σε μια εποχή δυσκολότερη, όπου έπρεπε να ξεχάσει το παρελθόν για να μπορέσει να ενσωματωθεί στην παρούσα κατάσταση, στη νέα κατάσταση αυτής της κοινωνίας, πιστεύω πως αυτό ήταν το δυσκολότερο κομμάτι.
ήταν κάτι που βγήκε από μέσα μου. Ίσως ήταν το γονίδιο που κουβαλάω από τις παλαιότερες γενιές. Δεν θα έλεγα πάντως ότι ήταν κάτι συγκεκριμένο. Το ζητούμενο είναι αυτό το ότι υπάρχει, εγώ το λέω το μικρόβιο που έχουμε όλοι εμείς οι πόντιοι, ότι υπάρχει μέσα μας και ότι κάποια στιγμή αυτό ζωντανεύει και παίρνει σάρκα και οστά με την ενεργή δράση και παρουσία στο χώρο. Είτε αυτό λέγεται πολιτιστικό κομμάτι, με την λύρα, με το τραγούδι, με το χορό. Η γενοκτονία έχει εμπνεύσει εκατοντάδες καλλιτέχνες που στα έργα τους αποτύπωσαν όλο τον πόνο της εγκατάλειψης και την νοσταλγία για τις χαμένες πατρίδες. Η αγιογράφος Σοφία Αμπερίδου ζωγράφισε τη γενοκτονία και ετοιμάζει σχετική έκθεση. Οπωσδήποτε έχω μία προσωπική εμπειρία που μου έχει αφήσει στίγματα στην καρδιά και στην ψυχή. Μιας και έχω μεγαλώσει σε οικογένεια προσφύγων. Οι γονείς του πατέρα μου είχαν έρθει πρόσφυγες το 1922. Τους έζησα μέχρι την ηλικία των 7 χρόνων μου ζούσε ο παππούς μου. Και η γιαγιά μου έχει λίγα χρόνια που έχει πεθάνει. Οι δυο τους έζησαν πολύ έντονα, βίωσαν αυτή την πίκρα και μου περιέγραψαν πολύ έντονες στιγμές. Ειδικά η γιαγιά μου σαν γυναίκα ήμουν πολύ κοντά της και μου μετέφερε αυτούσες εικόνες, περιγραφές για το τι τράβηξαν αυτοί οι άνθρωποι στην πορεία θανάτου, όπως μου την περιέγραφε, μέχρι να φτάσουν να πάρουν το παπόρ για να έρθουν στην Ελλάδα. Η εικόνα, μια ζωγραφιά, λειτουργεί και σαν βιβλίο. Όσα βλέπει κανείς, πρέπει να μπορεί όμως και να τα αποκωδικοποιήσει. Γιατί η ζωγραφική είναι ένας κώδικας. Ειδικά αν πάρω παράδειγμα τη δική μου τέχνη που χρησιμοποιώ ως σύμβολα, πρέπει να ξέρεις τι συμβολίζει το καθένα. Για παράδειγμα, θα δείτε στα έργα μου τον αετό. Πρέπει ο άλλος να ξέρει ότι αυτό ήταν το σύμβολο της Ποντιακής Αυτοκρατορίας, της Αυτοκρατορίας της Τραπεζούντας. Οπότε όταν θα δει μια παράσταση θα ξέρει ότι αυτό πρεσβεύει τη συγκεκριμένη ιδέα. Η αλήθεια είναι ότι παρουσιάζω μέσα από τις μελέτες της ιστορίας κάποια τοπία, ας πούμε, για παράδειγμα, το μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου του Περιστερεώτα, το μοναστήρι της Παναγίας Σουμελά, Πόντιους Αντάρτες και έργα συμβολικά. Φυσικά έχω επηρεαστεί και πάρα πολύ από την αγιογραφία που είναι μια κατεξοχήν συμβολική τέχνη και στρατευμένη τέχνη, όπως και τα έργα αυτά που θα παρουσιάσω είναι έργα τα οποία συμβολίζουν τον πόνο, την αγωνία και τον καημό, την πίκρα αυτών των ανθρώπων που διώχθηκαν άδικα από τον τόπο τους. Οπωσδήποτε κάθε άνθρωπος είναι ξεχωριστή προσωπικότητα και τα βλέπει μέσα από το δικό του χαρακτήρα, το δικό του εσωτερικό κόσμο. Σίγουρα καθένας εκφράζεται με έναν διαφορετικό τρόπο, αλλά νομίζω ότι το κυρίαρχο στοιχείο στην περίπτωση της γενοκτονίας των Ποντίων είναι η κατάφορη αδικία που δέχτηκε αυτός ο λαός, ο πόνος οπωσδήποτε, η αγωνία και ο καημός για τις χαμένες πατρίδες, για τη χαμένη πατρίδα. Σήμερα στις ημέρες μας, αν ανοίξει κανείς ένα φύλλο εφημερίδας και ψάξει αυτό που πρέπει να ψάξει, θα βρει ακόμη και σήμερα ιστορίες που αφηγούνται δημοσιογράφοι από γεγονότα παρόμοια με αυτό που συνέβη τότε το 1922. Δεν έχουν πάψει αυτά τα γεγονότα να υπάρχουν. Είναι θέμα ευαισθησίας και πόσο αγγίζει το συγκεκριμένο γεγονός έναν καλλιτέχνη. Είτε να ζωγραφίσει, είτε να γράψει μουσική, είτε να γράψει ένα ποίημα για ένα τέτοιο απάνθρωπο γεγονός. Και αυτό που έχω να πω εγώ είναι ότι η γενοκτονία είναι το μόνο έγκλημα που δεν παραγράφεται ποτέ και κάποια στιγμή πρέπει να δικαιωθεί αυτός ο κόσμος. Αυτές οι 353.000 ψυχές των ανθρώπων που θανατώθηκαν πρέπει να δικαιωθούν.
Το αίμα τους μιλάει. Ζωγραφίζω συνεχώς, μαζί με τις άλλες ασχολίες και τα άλλα θέματα και ετοιμάζω τώρα μια ολοκληρωμένη θεματική για την προσφυγιά των Ποντίων και γενικότερα. Η Τουρκία απέδωσε τα γεγονότα στις πολεμικές συγκρούσεις. Η σημερινή Τουρκία, που επιθυμεί να γίνει ευρωπαϊκή χώρα, μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οφείλει να ακολουθήσει το γερμανικό παράδειγμα, να παραδεχτεί τις γενοκτονίες που διέπραξε, να ζητήσει συγγνώμη. Μόνο έτσι θα ελευθερώσει την ψυχή και την συνείδηση των νέων τουρκικών γενεών από τα συμπλέγματα που την κατατρέχουν και την εμποδίζουν να αφομοιώσει ουσιαστικά τις μεγάλες αξίες του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Η ελληνική κυβέρνηση από την πλευρά της οφείλει να προωθήσει το ζήτημα της αναγνώρισης της γενοκτονίας. Του Παρασκευά ο παππούς έλεγε, ένας Τούρκος τον είπε όταν φεύγαν από εκεί, πού φεύγετε, εμείς θα πεθάνουμε από την πείνα. Διότι και θα έρθει καιρός, θα έρθετε εδώ, αλλά τα παιδιά σας θα έρθουν. Ποιος θα έρθει, μια φορά δεν το ξέρω. Θα έρθουν εδώ πέρα οι Έλληνες.